Γεια σας φίλοι μου, τι σας έχω σήμερα. Λοιπόν, μια υπέροχη σκέψη γεννήθηκε και τη βλέπετε μπροστά σας. Έτσι, βλέπετε τι είναι αυτά που βλέπετε μπροστά σας. Αυτά που βλέπετε μπροστά σας είναι κάντρα και ντυμένα. Τα οποία όλοι μας, κακά τα ψέματα, έχουμε σε κάποια ντουλάπα μέσα κρυμμένα ή σε κάντρα τα οποία δεν τα έχουμε κρεμάσει πλέον ποτέ. Λοιπόν, η μία μου σκέψη, η παλιότερη, ήταν να τα κάνω μαξιλάρια. Και τα έχω κάνει μαξιλάρια και για το σπίτι μου και για το εξοχικό και για παντού. Το μαξιλάρι όμως δεν θα το βλέπω κάθε μέρα ή δεν θα είναι κάτι το μοναδικό. Αυτές λοιπόν οι τσάντες πραγματικά είναι μοναδικές. Γιατί κάθε τσάντα έχει την ιστορία της, πρώτα από πίσω της, είναι ενθύμια οι πιο πολλές, όλα αυτά τα καντράκια που έχουμε κεντήσει κατά διαστήματα στη ζωή μας, και εκτός αυτού είναι μοναδικές γιατί δεν υπάρχουν δεύτερες. Δηλαδή, κάθε καμβάς γίνεται μία ιδιαίτερη τσάντα. Ανάλογα με το μέγεθος, ανάλογα με το ύφος της παράστασης, την πάμε στο εργαστήριο και γίνεται μοναδική. Οι διαστάσεις βέβαια κυμαίνονται ανάλογα με τον καμβά. Κάποιοι καμβάδες γίνονται όταν οι διαστάσεις τους το επιτρέπουν, γιατί κάποιες φορές χρειάστηκε να μικρύνει λίγο ο καμβάς για να βγει κανονική τσάντα, να μην βγει τεράστια, και εδώ λιγάκι από κάτω για να τετραγωνίσει, να έρθει σωστή σε μέγεθος, δηλαδή να ισομερίσει η τσάντα. Κάποιες όμως οι οποίες είναι τεράστιος ο καμβάς δεν γίνονται. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ιδέα, την οποία μπορούμε να την υλοποιήσουμε μαζί αν θέλετε. Δηλαδή, όλοι είπαμε, μέσα στις ντουλάπες μας κάπου θα βρούμε ένα κάντρο κάτι. Λοιπόν, υπάρχουν δύο ενδεχόμενα που μπορώ εγώ να σας βοηθήσω να την κάνετε το όνειρό σας πραγματικότητα. Είναι δύο ενδεχόμενα. Εάν είναι καμβάς και ντυμένος για τραπεζάκι, γίνεται και τσάντα τέτοια, αλλά γίνεται και πάρα πολύ ωραία, μια ωραία σανέλ τσάντα, σας την είχα δείξει σε κάποιο άλλο post πώς μπορεί να γίνει. Όταν είναι πιο μεγάλος καμβάς, όταν είναι στυλ κάντρο δηλαδή, τότε μπορεί να γίνει μια τέτοια μεγάλη τσάντα. Πώς θα γίνει αυτό? Καταρχάς υπάρχει μια φόρμα επικοινωνίας ενδιαφέροντος στο κάτω μέρος από το βίντεο που γράφουμε αυτή τη στιγμή. Εκεί λοιπόν θα πρέπει όποια από εσάς ενδιαφέρεται να μας στείλει μια φωτογραφία, οπωσδήποτε, με τις διαστάσεις όμως μαζί του καμβά που έχει κεντήσει. Είτε αυτό είναι για σανέλ τσαντούλα, είπαμε, για τραπεζάκι ας πούμε, είτε είναι κάντρο. Θέλουμε οπωσδήποτε τις διαστάσεις, έτσι. Μέσα στη φόρμα επικοινωνίας μετά ρωτάμε εάν κάποιος θέλει να την κάνει με δερματίνη όπως είναι αυτές, γιατί αυτές είναι δερματίνη, ή με δέρμα. Φυσικά το κόστος του δέρματος ανεβαίνει, έτσι. Αλλά γενικώς η δημιουργία μιας τέτοιας τσάντας δεν είναι απαγορευτική σε τιμή, έτσι. Αλλά το κομμάτι που θα φτιάξουμε θα είναι ένα και μοναδικό. Γιατί δεύτερη ίδια, με το ίδιο ακριβώς δέρμα και με το ίδιο αυτό δεν θα ξαναβγεί. Δηλαδή η κάθε τσάντα είναι μία φορά βγαίνει. Η κάθε τσάντα που θα φτιάχνουμε. Αυτά, νομίζω ότι ήμουνα πάρα πολύ αναλυτική. Αν θέλετε βέβαια, στη φόρμα επικοινωνίας κάτω, αφού μου γράψετε, θα μου γράφετε και μια ιστοριούλα. Δηλαδή, αν κάποια από αυτά τα κάντρα ή τα σεμέν έχουν μια ιστορία, θα ήθελα, επειδή κάποιες από αυτές τις τσαντούλες θα τις βγάζουμε σε ποστάκια. Κατά διαστήματα δηλαδή τις γυρνάμε βιντεάκι μία-μία όπως θα βγαίνουν από το εργαστήριο. Θέλουμε όμως, εάν είναι δυνατόν, πίσω από τις τσαντούλες, από τον καμβά που θα μας στέλνετε, εάν υπάρχει κάποια ιστορία, να μας τη λέτε και αυτή. Θα χαρούμε πάρα πολύ να την επικοινωνήσουμε. Έτσι. Μετά, εάν έχετε οποιαδήποτε άλλη απορία, μπορείτε να μας καλείτε στο τηλέφωνο. Θα υπάρχει και τηλέφωνο επικοινωνίας από κάτω, έτσι, το δικό μου τηλέφωνο και θα μιλάμε μαζί. Είπαμε ότι κάποιοι καμβάδες γίνονται και κάποιοι βέβαια δεν γίνονται. Πιστεύω όμως ότι οι διαστάσεις των πιο πολλών κάντρων που έχουμε πλέξει, εκτός από κάτι άλογα που τα τεράστια ή κάτι τέτοια, νομίζω ότι θα μπορέσουμε να το φτιάξουμε, έτσι. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε αυτό που κάναμε το βιντεάκι μας, γιατί πραγματικά είναι μία ιδέα που εμένα πραγματικά όταν τις πήρα από το εργαστήριο και τις δύο τις τσάντες,
ενθουσιάστηκα. Αυτή η τσάντα λοιπόν, αυτή η τσάντα είναι πελάτη σας. Την ιστορία της, τη μεγάλη τσάντα δεν την ξέρω. Την ιστορία όμως της μικρής, όταν κάναμε κάποια ανακαίνιση στο μαγαζί και εδώ μέσα γινόταν ο χαμός και είχαμε μαστόρους, ανεβαίναν, κατεβαίναν ταμπέλες και διάφορα και τέτοια, εγώ είχα κάτσει σε μια γωνίτσα, πριν χρόνια μιλάμε τώρα, πάρα πολλά χρόνια, και κέντησα αυτό το τοπίο. Γιατί ήθελα να είμαι απομονωμένη σε μια γωνιά, απλώς να παρακολουθώ τους μαστόρους. Αυτή λοιπόν η τσαντούλα τώρα μου θυμίζει όλη εκείνη την ωραία εποχή. Έτσι, αυτή είναι η ιστορία αυτήν της τσαντούλας. Λοιπόν, πιστεύω να ακούσω πολύ ωραίες ιστορίες και από εσάς. Εάν σας άρεσε το βιντεάκι, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται οι ενημερώσεις μας. Θα μας βρείτε και σε όλα τα social media, TikTok, Instagram, Facebook, και επίσης θα μας βρείτε και στο site μας, όπου εκεί, αν θέλετε, μπορείτε να διαλέξετε και κάποιους καμβάδες που θέλετε να κεντήσετε, εάν δεν έχετε κάποιο κεντημένο και θέλετε να κεντήσετε. Βέβαια, σε πιο μικρές θα φροντίσετε να είναι σε πιο μικρές διαστάσεις, μην πάρετε κανένα κάντρο τόσο. Οπότε το κεντάτε και μας το στέλνετε. Και αυτό γίνεται, έτσι. Αν και δεν νομίζω να χρειαστεί, γιατί όλοι έχουμε κεντημένους την ντουλάπα μας. Έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.